Θα δώσουμε συνέχεια στο δελτίο μας και θα πάμε στα της εκπαίδευσης, καθώς διανύουμε την καλοκαιρινή, τη θερινή περίοδο, αλλά ετοιμασίες για τη νέα ακαδημαϊκή σχολική χρονιά ήδη τρέχουν. Οι ημερομηνίες εγγραφών είναι ανοιχτές και νομίζω ότι η τεχνική εκπαίδευση και η εξειδίκευση για την αγορά εργασίας είναι ένα σημαντικό κομμάτι σε ό,τι αφορά την εκπαίδευση μετά το σχολείο υποχρεωτικής εκπαίδευσης. Θα πάμε στις σχολές ανώτερης επαγγελματικής κατάρτισης της ΔΥΠΑ, στην Πτολεμαΐδα αυτή τη φορά. Ο Φώτης Οβλιάμης είναι μαζί μας, ο διευθυντής της σχολής. Νέες ειδικότητες, περίοδος εγγραφών. Τι πρέπει να ξέρουμε? Καταρχήν να ξεκινήσουμε από τις νέες ειδικότητες. Καλημέρα σας, καλησπέρα σας κύριε Μαυρίδη. Ας ξεκινήσουμε πρώτα από τις καινούργιες ειδικότητες που θα τρέξουν το χειμερινό εξάμηνο 2024-2025, για πρώτο εξάμηνο πάντα μιλάμε. Η πρώτη ειδικότητα είναι η ειδικός θρησκευτικού τουρισμού και προσκυνηματικών περιηγήσεων. Η δεύτερη ειδικότητα είναι βοηθός νοσηλευτικής γενικής νοσηλείας. Η τρίτη ειδικότητα είναι ειδικός αισθητικής και τέχνης του μακιγιάζ. Η τέταρτη ειδικότητα είναι βοηθός ραδιολογίας και ακτινολογίας. Η πέμπτη ειδικότητα είναι τεχνικός δικτύων και τηλεπικοινωνιών. Και η έκτη ειδικότητα είναι τεχνικός αρτοποιός παύλα ζαχαροπλαστικής. Αυτές είναι οι καινούργιες ειδικότητες που θα ξεκινήσουν το πρώτο εξάμηνο. Θα υπάρχουν και άτομα τα οποία θα εισαχθούν και από το παράλληλο μηχανογραφικό παράλληλα, αλλά ήδη οι ημερομηνίες άρχισαν, όπως. Και φαίνεται ότι αυτό θα πάει καθ' όλη τη διάρκεια του καλοκαιριού. Τι πρέπει να ξέρουν? Καταρχήν, ποιοι μπορούν να φοιτήσουν σε αυτές στη σχολή, αλλά και στις ειδικότητες αυτές? Ωραία, ας ξεκινήσουμε πρώτα από αυτό, ότι στη ΣΑΕΚ, όλες τις ΣΑΕΚ θα έλεγα, όλες τις σχολές ανώτερης επαγγελματικής κατάρτισης, πρώην ΙΕΚ να το πούμε και αυτό, μπορούν να εισαχθούν σπουδάστερες και σπουδαστές οι οποίες έχουν τουλάχιστον έναν τίτλο επαγγελματικού γενικού ηλικίου ή ΤΕ β κύκλου, δηλαδή απόφοιτη ηλικίου πρέπει να είναι. Δεν υπάρχει όριο ηλικίας, είναι ανεξαρτήτου ορίου ηλικίας η εισαγωγή, δηλαδή από 18 χρονών μέχρι και οποιαδήποτε ηλικία μπορεί να είναι σπουδαστές. Και για να κάνουμε τη διαδικασία, όλη αυτή να μπορέσουμε να κάνουμε τη διαδικασία για να μπορέσουμε να μπούμε στις σχολές, υπάρχει μια διαδικασία γνωστή μέχρι τώρα τα τελευταία 4-5 χρόνια. Αν θέλετε να την πούμε κιόλας, κύριε Μαυρίδη. Ναι, νομίζω ότι γίνεται με ηλεκτρονική τρόπο. Ναι. Όπως είπαμε, δικαίωμα κάτοχοι έχουν όλοι που έχουν ένα απολυτήριο ηλικίου. Η διαδικασία το να κάνουμε την αίτησή μας, αφού έχουμε πλέον τα δικαιολογητικά μας, απολυτήριο ηλικίου, ταυτότητα, τους κωδικούς τάξης που χρειάζονται για να μπορέσουμε να μπούμε στο Gov, γιατί η διαδικασία της αίτησης είναι ηλεκτρονική πλέον τα τελευταία 5-6 χρόνια. Μπαίνουμε μέσα στο Gov, δηλαδή www.gov.gr, είναι απλή η διαδρομή, μετά μας βγάζει επιλογές, επιλέγουμε το εκπαίδευση, μετά από το εκπαίδευση επιλέγουμε προς τα κάτω εγγραφή σε σχολείο, το επόμενο βήμα είναι εγγραφή σε ΣΑΕΚ της ΔΥΠΑ. Και από εκεί και πέρα ανοίγουν όλες οι 30 θα έλεγα ΣΑΕΚ της ΔΥΠΑ. Κάπου υπάρχει η ΣΑΕΚ Πτολεμαΐδας. Ναι, και επιλέγουμε μία από τις 6 ειδικότητες και κάπου τα χαρτιά μας, μια διαδικασία απλή με uploaded, τα ανεβάζουμε. Ανεβάζουμε όλα αυτά τα χαρτιά, τα έχουμε σε μορφή PDF στον υπολογιστή μας για να μπορέσουμε να τα ανεβάσουμε. Τώρα, να πω και κάτι τελευταίο πάνω σε αυτό. Εδώ δίνουμε και τη δυνατότητα, αν μπορούν κάποιοι οι οποίοι είτε επειδή δεν έχουν υπολογιστή, είτε επειδή δεν είναι τόσο εξοικειωμένοι με τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές και με όλα αυτά, μπορούν να επικοινωνήσουν με τη σχολή και να έρθουν να κάνουμε τα χαρτιά. Τους τα κάνουμε εμείς, βοήθεια από το ΙΕΚ δηλαδή, το ΣΑΕΚ μας δηλαδή, πρωινές ώρες από τις 8.30 ώρα μέχρι τις 2.30. Σχολή η οποία βρίσκεται στο Ποδοσάκιο Νοσοκομείο, δίπλα από το Ποδοσάκιο Νοσοκομείο. Ναι, να το ξαναπούμε πάλι, είναι το κτίριο του πρώην σχολών ΟΑΕΔ, ΔΥΠΑ πλέον τώρα, Δημόσια Υπηρεσία Απασχόληση. Υπάρχουν δύο σχολές, η Επαγγελματική Σχολή Μαθητείας και το ΣΑΕΚ της ΔΥΠΑ. Είναι δίπλα ακριβώς από τον Ποδοσάκιο, στο 4ο χιλιόμετρο Πτολεμαΐδας νοσοκομείο. Μπορούν να έρθουν εκεί, με ένα τηλέφωνο, στα τηλέφωνά μας μπορώ να τα πω κιόλας, 2463 0 8447 και 27212. Μπορούμε να δώσουμε και ένα κινητό, 6936 614 644, να επικοινωνήσουν ό,τι πληροφορίες θέλουν και για τις ειδικότητες, μπορούμε να τους πούμε αναλυτικά ορισμένα πράγματα, αλλά να κλείσουμε και ένα ραντεβού, να κάνουμε ηλεκτρονικά την αίτησή τους, παύλα εγγραφή. Αν είναι κάποιος σε νεαρή ηλικία, μόλις έχει τελειώσει το Λύκειο,
να φανταστώ ότι είναι λόγος αναβολής στράτευσης. Ναι, δίνει όλα αυτά τα δικαιώματα. Η φοιτηση, όπως ξέρετε, είναι δωρεάν. Υπάρχει δικαίωμα κατοχής πάσο για να πηγαίνουν έρχονται, είτε είναι αστικό είτε είναι περαστικό, γιατί έχουμε και πολλά παιδιά από όλη τη Δυτική Μακεδονία και ευρύτερα θα έλεγα, γιατί οι 3-4 ειδικότητες τις οποίες αναφέραμε, οι 4 πρώτες ειδικότητες είναι στο μηχανογραφικό δελτίο, στο παράλληλο. Οπότε κάποια παιδιά θα έρθουν αναγκαστικά από το παράλληλο μηχανογραφικό. Γι' αυτό και οι θέσεις, όσοι δουν την ανακοίνωση ή στα site ή οτιδήποτε, να το πω εδώ, είναι 30. Δηλαδή οι σπουδαστές που θα μπουν μπορούν να φτάσουν μέχρι και 30. Αλλά στο 30 σταματάει και μετά γίνεται μια μοριοδότηση και πάνε οι 30 πιο επικρατέστεροι με βάση τα μόρια τα οποία έχουν. Μου έκανε εντύπωση αυτό με το θρησκευτικό τουρισμό, θα μας δώσετε λίγο περισσότερες πληροφορίες. Έχουμε, είναι αλήθεια, εκκλησιαστικά θρησκευτικά μνημεία στην Δυτική Μακεδονία και νομίζω ότι αυτό είναι και ένας λόγος και εμείς να μάθουμε αλλά και να μεταδώσουμε αυτά τα μνημεία και σε κόσμο που θέλει να κάνει θρησκευτικό τουρισμό που ανεβαίνει τα τελευταία χρόνια. Ναι, πιστέψτε μου ότι τώρα 3 χρόνια περίπου που την έχουμε αυτή την ειδικότητα, τουλάχιστον και πέρυσι και πρόπερσι, που αποφοιτήσαν κάποια άτομα γύρω στα 8-9. Τώρα έχουμε αυτή τη στιγμή στο Β έτος, δηλαδή στο Γ εξάμηνο, είναι 19 άτομα που συνεχίζουν, εκ των οποίων οι 9 είναι κληρικοί, δηλαδή παπάδες και αρχιμανδρίτες, και οι άλλοι 10 είναι λαϊκοί. Αυτά τα άτομα έχουν μια έφεση γενικότερα προς τη θρησκεία, προς την πίστη μας, αλλά το συνδυάζουν και με τον τουρισμό, θα έλεγα, γιατί είναι διπλή ειδικότητα, έχει διπλό στόχο. Δηλαδή, ο σημαντικότερος στόχος είναι ο θρησκευτικός τουρισμός και γενικότερα τα αξιοθέατα, τα οποία έχουμε πάρα πολλά στη Δυτική Μακεδονία. Δεν φτάνει όλο αυτό το. Μου έρχεται στο μυαλό τα μεγάλα μνημεία. Τα 4 εξάμηνα. Βυζαντινές εκκλησίες της Καστοριάς. Ναι, δεν φτάνουν για να μπορέσουν, ας πούμε, να τα γυρίσουν όλα. Δηλαδή, είναι τόσο μεγάλη η ύλη αυτής της ειδικότητας, που δεν είναι μόνο η Δυτική Μακεδονία, αλλά η Δυτική Μακεδονία έχει τόσα πολλά, που αν βάλουμε στη Δυτική Μακεδονία και τη Βέρεια, όπως η Βέρεια και η Καστοριά, που είναι 2 βυζαντινές πόλεις και έχουν, ας πούμε, πάρα πολύ μεγάλο θρησκευτικό τουρισμό. Σας το λέω γιατί πρόσφατα είχα επισκεφθεί και εγώ, ας πούμε, κάποιες φορές, έχω πάει σε κάποιες επισκέψεις και έχουμε τόσο πολύ θρησκευτικό τουρισμό που πρέπει γενικότερα και όσοι μας ακούνε τώρα που είναι στην αυτοδιοίκηση, στον πρώτο και στο δεύτερο βαθμό, να το δουν λίγο πιο θετικά αυτό και να το εκμεταλλευτούμε σαν Δυτική Μακεδονία, γιατί πλέον δεν υπάρχει ούτε ΔΕΗ υπάρχει, έχει τελειώσει αυτό, θα έλεγα, αυτός ο πυλώνας, θα έλεγα, εργασίας, αποκατάστασης κτλ. Και υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη, ας πούμε, αν το ψάξουμε καλά, το δούμε και απορριφήσουμε και κονδύλια γενικότερα από ΕΣΠΑ, από Ευρωπαϊκή Ένωση, από οτιδήποτε άλλο, μπορούμε να κάνουμε κάτι καλό. Και εδώ το λέω και σαν έκκληση αυτό τώρα και έτσι με όλη την καλοπροαίρετα όλο αυτό, θα μπορούσε η περιφέρεια να το δει λίγο παραπάνω και να δημιουργήσει ένα τμήμα μέσα στην ίδια την περιφέρεια που να είναι καθαρά για το θρησκευτικό τουρισμό. Εμείς εδώ έχουμε μια μικρή εμπειρία εκπαιδευτική, αλλά και όχι μόνο. Έχουμε και εκπαιδευτές αυτά τα χρόνια που έρχονται και διδάσκουν εδώ και είναι και λαϊκοί και κληρικοί και μπορούμε να δώσουμε τη γνώμη μας. Ήδη έχω μιλήσει και με τους 2, θα έλεγα, δεσποτάδες από τις περιοχές μας και ξέρουν πάρα πολύ καλά αυτό το έργο το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε, γιατί πολλά παιδιά έχουν απορροφηθεί μικρής ηλικίας και κάνουν πρακτική άσκηση στη Μητρόπολη. Στη Μητρόπολη της Ανίου Ατίστης, στη Μητρόπολη σε λίγο θα ξεκινήσει και στην Κοζάνης και στη Μητρόπολη Φλωρίνης, Πρεσπών και Ορδέας, που ήδη έχουμε παιδί και έχει ξεκινήσει. Κάνει πρακτική άσκηση και ο δεσπότης θα ξέρει πάρα πολύ καλά όλα αυτά, είναι ενήμερος από μένα τον ίδιο. Και είναι και δραστήριος και νομίζω ότι. Ναι. Στο βαθμό που έχει τη δυνατότητα θα το αξιοποιήσει. Ναι. Να επανέλθω λίγο στις εγγραφές. Είμαστε στην περίοδο των εγγραφών. Ναι, δεν είπαμε την ημερομηνία. Μπορεί και να προσέλθει κανείς αυτοπροσώπως στη σχολή, αλλά μέσω του GOV, στο υποφάκελο, υποενότητα εκπαίδευση, μπορεί να κάνει ηλεκτρονικά την εγγραφή. Είναι πολύ εύκολη η διαδικασία, μπορεί να τα κάνει. Ναι, ήδη οι αιτήσεις ξεκινάνε από αύριο, να πω. Ας πούμε τώρα η προκήρυξη που θα βγει έχει σταλθεί στα περισσότερα μνημεία της πόλης μας, σχεδόν σε όλα, και ξεκινάει από αύριο 26 Εβδόμου 2024 και ώρα 11 του πρωινή. Τότε θα ανοίξει το σύστημα και μπορούν να μπουν μέσα να κάνουν τα χαρτιά. Δεν έχει ημερομηνία που κλείνει.
Αλλά λίγο από τα λεγόμενα, εγώ που μίλησα κάτω με τη διοίκηση, αυτό πάει μπορεί να πάει και μέχρι 15-20 Σεπτεμβρίου, κάπου εκεί. Τα μαθήματα αρχίζουν τον Οκτώβριο. Γιατί τα μαθήματα ξεκινάνε αρχές Οκτωβρίου, οπότε δεν υπάρχει ημερομηνία. Για θα το δούνε φέτος πολύ, μέχρι πότε είναι η προθεσμία. Ναι, μιλάτε τέτοιες ημερομηνίες και πάμε όλοι στον τελευταία στιγμή. Εγώ θα παρακαλούσα, ας πούμε, αυτό κύριε Μαύρη, θα παρακαλούσα όσο γίνεται γρηγορότερα να γίνει και καλύτερη οργάνωση. Να ενημερωθούν, να κάνουν την αίτησή τους, παύλα εγγραφή τους στα άτομα για να μπορέσουν να ξέρουν τα τμήματα είναι συμπληρωμένα κτλ. Με αυτή τη διαδικασία. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, κύριε Μαυρίδη, εσάς και το κανάλι σας, και εγώ ευχαριστώ.